Γεια σας. Είμαστε σήμερα εδώ για να δούμε αν θα μπορέσουμε να επισκευάσουμε έναν δίσκο. Ο δίσκος αυτός μας έχει έρθει από πελάτη μας βέβαια, ο οποίος έκανε το λάθος και τράβηξε το καλώδιο που είναι, ξέρετε, του SATA, το οποίο είναι με κλιπ πάνω, με ένα αλουμινένιο κλιπ που δαγκώνει πάνω στην πλακέτα. Το τράβηξε λοιπόν αυτό το καλώδιο. Το καλώδιο αυτό ήταν δαγκωμένο πάνω στην πλακέτα και για αυτόν τον λόγο έγινε αυτό εδώ. Θα το δούμε και στο μικροσκόπιο. Μας το έστειλε το δίσκο για επισκευή. Ξαναλέω ότι αυτό που κάνουμε δεν είναι ανάκτηση δεδομένων. Δεν κάνουμε ανάκτηση δεδομένων. Κάνουμε επισκευή σε δίσκους και σε ηλεκτρονικά γενικά, μπορεί να είναι και στικάκια κτλ. Όχι για ανάκτηση δεδομένων, αλλά μάλλον την επισκευή την κάνουμε για ανάκτηση δεδομένων, αλλά δεν κάνουμε ανάκτηση δεδομένων. Υπάρχουν μεγάλες διαφορές. Αμέσως μετά θα σας βάλω να δείτε ένα βίντεο από συνάδελφο, συνεργάτη, ο οποίος πραγματικά κάνει ανάκτηση δεδομένων, όχι επισκευή ηλεκτρονικών component για να ζήσει τέλος πάντων το εξάρτημα και να μπορεί να δουλέψει ή να ζήσει μέχρι να κάνουμε την ανάκτηση δεδομένων. Να την κάνει ο πελάτης ή εμείς. Ο άνθρωπος αυτός είναι εξειδικευμένος λοιπόν στην ανάκτηση δεδομένων και όταν δηλαδή ο δίσκος μας κάνει κλικ, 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 τα γνωστά αυτά κλικ, κλακ που μας τρομάζουν όλους και δεν θέλουμε ποτέ να το πάθει ο δίσκος μας αυτό, δυστυχώς το παθαίνει. Αυτοί οι άνθρωποι εκεί, οι συνεργάτες μας, είναι πολύ καλοί σε αυτό, ανακτούν τα αρχεία, τα ανακτούν από SD κάρτες, από πόσες φορές έχετε βάλει την κάρτα σας και έχει χαλάσει, βγάλε σε ένα κινητό, πόσες φορές έχετε βάλει ένα στικάκι, το οποίο στικάκι δεν αναγνωρίζετε και το βάζετε και το ξαναβάζετε, κακώς, σε ένα μηχάνημα και αυτό του μειώνει κι άλλο την ζωή του, οπότε κάνει πιο δύσκολη την ανάκτηση. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν κάνουν ανάκτηση αρχείων. Είτε από διαγραμμένα, είτε από κατεστραμμένους τομείς, είτε πάει λέγοντας. Θα το δούμε στη συνέχεια αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν στο μικροσκόπιο. Πού είμαστε? Στο μικροσκόπιο. Λοιπόν, βλέπετε ότι είναι κατεστραμμένη η θύρα του USB. Εντάξει, data USB εννοώ. Οπότε θα πρέπει να τη βγάλουμε. Έχω ήδη αφαιρέσει από δωρητή αυτή τη θύρα, το σύμπλεγμα θυρών τέλος πάντων, και θα το προσαρμόσουμε εδώ. Αυτό που δεν θέλω να κάνω είναι να πειράξω την πλακέτα είτε με θερμοκρασία είτε με οτιδήποτε, γιατί βλέπετε εδώ ότι έχουμε και ένα τσιπάκι μνήμης, το οποίο δεν θέλω να πειραχτεί. Εδώ είναι άλλο BGA τσιπάκι και άλλο ένα BGA τσιπάκι. Όχι, δεν θέλω να πειραχτούν αυτά, οπότε αυτό που θα κάνω είναι να καταστρέψω αυτή τη θύρα. Ναι, είναι να καταστρέψω αυτή τη θύρα, να φύγουν τα πλαστικά, να μην είναι ένα δηλαδή η θύρα και να την πάρω με το κολλητήρι μου. Πιστεύω πως κάπως έτσι θα καταστραφεί. Και κάπως έτσι.
Τέλος πάντων θα την κόψω, να με βάλω να φαίνομαι κιόλας λίγο. Θα κόψω τα πλαστικά που κρατάνε όλα τα pads μαζί, όλα τα pins μαζί και θα επιστρέψω να να σας δείξω το αποτέλεσμα. Μισό λεπτό. Εδώ καταλήξαμε. Βγάλαμε τα πλαστικά όλα. Όπως είπα, για να μην έχουμε... Αν μείνει το πλαστικό, θα πρέπει να βάλουμε heat gun. Heat gun δεν θέλω να βάλω εγώ εδώ. Και θα πρέπει να τραβήξουμε αυτά τα pads έξω ή τα pads hopefully που λένε και στο χωριό μου, τα pads πρέπει να τραβήξουμε τα pins έξω. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε μεγάλο κολλητήρι για να κάνουμε και πιο εύκολα τη δουλειά. Θα βάλουμε και λίγο κολλησούλα. Να το. Πάει αυτό. Πάει και αυτό. Okay. Okay. Πάνε όλα αυτά. Θα καθαρίσουμε λίγο να δούμε τι κάναμε. Σίγουρα δεν έχει επιβαρυνθεί τώρα το board από θερμοκρασίες. Αυτός ήταν και ο σκοπός. Να διασφαλίσουμε τη σωστή του λειτουργία. Αν το πλακώναμε με το heat gun, το πιθανότερο ήταν να κάναμε κάποια βλάβη, να προξενούσαμε κάποια βλάβη στα BGA chips που είναι γύρω. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι αυτό. Μισό λεπτό. Τέλεια. Είναι ίσιο. Θα ξεκινήσουμε, θα βάλουμε την flux. Κάνουμε κάνα δύο πονταρισιές όπως λέγεται για να κρατηθεί η κόλλα, να κρατηθεί από την κόλλα
κονέκτορας από την μπάστα. Όλα τα είπα. Είμαι κουρασμένος. Με συγχωρείτε. Θα βάλω και λίγο βέβαια κόλληση στην άκρη για να κρατήσει το... στη θέση του. Okay. Στη θύρα. Okay. Μετά θα τη φτιάξουμε καλύτερα. Okay. Okay. Θα καθαρίσουμε λίγο ακόμα. Θέλει λίγο περισσότερη προσοχή, μου φαίνεται. Στις κολλήσεις εδώ. Ναι, εδώ είναι καλύτερες. Εδώ που είναι μικρότερες, θέλει μικρότερη μύτη και περισσότερη κόλληση, οπότε θα αλλάξουμε μυτούλα. Βάλουμε λίγο φλάξ. Πάμε να πάρουμε λοιπόν πάλι τα... Ωραία. Πιστεύω ότι είναι εντάξει τώρα. Καθαρίζω, τσεκάρω.
Ναι, εγώ τα βλέπω εντάξει. Πιστεύω λοιπόν ότι είναι εντάξει το κομμάτι του δίσκου. Θα γυρίσω στην πάνω κάμερα να δείτε και τα χάλια που έχω σπάσει εδώ πέρα το πλαστικό. Αυτό είναι από το δωρητή. Εδώ είναι ο δίσκος. Τέλεια. Πιστεύω ότι όλα θα πάνε μια χαρά. Δεν είμαστε εξουσιοδοτημένοι να βάλουμε το δίσκο και να δούμε τα αρχεία. Δεν θα το κάνω. Σαφέστατα όχι. Και τι άλλο, θα ακούσετε τι έχει να πει ο συνεργάτης μας για την ανάκτηση δεδομένων. Πραγματικά είναι ανάκτηση. Αυτό δεν είναι ανάκτηση, αυτό είναι επισκευή. Και από εκεί και πέρα πιστεύω πως θα καταλάβετε τις διαφορές στο όταν λέμε ότι εμείς δεν κάνουμε ανάκτηση, αλλά κάνουν άλλοι που είναι συνεργάτες μας. Καλημέρα σας από το εργαστήριο PC. Σήμερα θα ήθελα να πούμε δύο λόγια για τους σκληρούς δίσκους και για την ανάκτηση. Ότι από τον SSD όταν χάσεις τα δεδομένα από έναν SSD είναι αδύνατο να τα ανακτήσεις, ότι ο εξοπλισμός δεν είναι ακριβώς και ότι μπορείς τον δίσκο να τον ανοίξεις οπουδήποτε. Όλα αυτά λοιπόν είναι παραπληροφόρηση. Επίσης μεγάλη παραπληροφόρηση υπάρχει και στο YouTube που δείχνουν ότι ανοίγουν τα καπάκια χύμα, κουνάνε λίγο την κεφαλή και παίρνουν τα δεδομένα. Αυτό σας πληροφορώ είναι μία στις 10.000. Μία στις 10.000 δίσκους έχει μαγκώσει κεφαλή και όταν ανοίξεις το καπάκι και είσαι τυχερός και δεν κάτσεις σκόνη μέσα και το ξανακουνήσεις λίγο την κεφαλή και το ξανανοίξεις και το ξανακλείσεις, τότε διαβάζει ο δίσκος. Αυτό είναι μία στις 10.000 και ο χώρος που θα τα ανοίξεις να είναι πεντακάθαρος. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν δίσκο από λάπτοπ και βλέπετε εδώ αυτή τη κεφαλή η οποία ανεβαίνει πάνω και διαβάζει το πλατό αυτό που βλέπουμε που είναι σαν καθρέφτης, το οποίο πλατό αυτό είναι μαγνητικό μέσο. Λοιπόν, αυτό το πράγμα όταν είναι κλειστό από τη μάνα του που λέμε είναι απαλλαγμένο από σκόνες, δηλαδή η κατασκευή των δίσκων, το κλείσιμο τους γίνεται σε μέρος το οποίο είναι απαλλαγμένο 100% από σκόνες και το καπάκι κλείνει αεροστεγός, σχεδόν αεροστεγός. Είναι αδύνατο να περάσει σκόνη μέσα εκτός και αν έχει χτυπηθεί κάπου το καπάκι και έχει στρεβλώσει. Λοιπόν, αυτό όταν το δίσκο τον βάλουμε σε ένα PC και βλέπουμε ότι δεν μπορεί να τον αναγνωρίζει ή τον διαβάζει αλλά δεν μπορούμε να αντιγράψουμε τα αρχεία, τότε οι πιθανότητες να λύνεται το πρόβλημα με ένα πρόγραμμα και μόνο με ένα πρόγραμμα είναι πολύ λίγες, αλλά υπάρχουν. Αυτά τα προγράμματα βέβαια υπάρχουν τουλάχιστον 10, να μην πω και παραπάνω, επαγγελματικά, τα οποία είναι αγοραστά και όχι σπασμένα, γιατί αυτά κάνουν κάθε 3 και λίγο update, γιατί βγαίνουν καινούργια firmware σε δίσκους κτλ. Οπότε πρέπει να είναι συνέχεια αναβαθμισμένα. Λοιπόν, μπορεί να κρατήσει η ανάκτηση από software μόνο, αν είμαστε τυχεροί, μπορεί να κρατήσει ανάκτηση από 24 ώρες μέχρι και μία εβδομάδα με 10 μέρες για να πάρεις τα data να τα αποθηκεύσεις κάπου αλλού. Τώρα υπάρχουν και αυτοί οι δίσκοι, οι SSD. Αυτό που βλέπετε είναι SSD μικρός, 128. Η πλακέτα που έχουν κάποιοι δίσκοι SSD είναι το μέγεθος αυτού. Είναι στο μέγεθος αυτού. Αυτός επειδή είναι 128 ο δίσκος, το βλέπετε και από την άλλη μεριά, είναι μικρή η πλακετίτσα και έχει 4 NAND
τη μία και από την άλλη έχει 4 NAND το 32 GB για να βγει 128. Λοιπόν, αυτό τώρα τι γίνεται? Αν αυτός ο δίσκος δεν αναγνωρίζεται από το μηχάνημα, μπορεί να έχει καεί ο controller που οδηγεί κατά κάποιο τρόπο τις 4 NAND, αυτή είναι μία NAND 2, 3, 4, έτσι, τις οδηγεί. Όταν λέμε τις οδηγεί, τι εννοούμε? Μας δείχνει επικοινωνία, χοντρικά το λέω τώρα, με το SATA για να δούμε τα data στον υπολογιστή μας. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις. Υπάρχει περίπτωση να έχει καεί ο controller, οπότε αλλάζουμε τον controller, αλλά για να αλλάξει τον controller δεν είναι απλή δουλειά, και ή αν υπάρχει αλλού πρόβλημα στις μνήμες NAND, πρέπει να πάρουμε μία μνήμη NAND, να τη βάλουμε σε μια άλλη ειδική πλακέτα. Τώρα τα λέω πολύ χοντρικά. Να τη διαβάσουμε, να κρατήσουμε τα δεδομένα, να ξεκολλήσουμε την άλλη NAND, να τη βάλουμε, να κρατήσουμε τα δεδομένα και μετά ό,τι έχουμε πάρει από τις 4, αν μπορέσουμε να πάρουμε και από τις 4, να τα συνδέσουμε και να τα επανακωδικοποιήσουμε κατά κάποιο τρόπο για να πάρουμε τα data ό,τι μπορέσουμε να πάρουμε. Λοιπόν, τώρα ξαναγυρνάω σε αυτούς τους δίσκους. Αυτοί οι δίσκοι πρέπει να ανοιχτούν σε έναν ειδικό χώρο, ο οποίος λέγεται clean room, καθαρό δωμάτιο και καλά. Γιατί λέγεται έτσι? Γιατί είναι ένας χώρος απομονωμένος, με φίλτρα που βάζουν αέρα μέσα, χωρίς, δεν υπάρχει καθόλου σκόνη, φοράς αντιστατικά βραχιολάκια, γιωμένος, βάζεις κουφάκια. Εγώ που έχω τα γένια εδώ βάζω μαντίλι εδώ, βάζεις σε κάποιες εταιρείες φοράνε και στολή. Καλό είναι να φοράς και τη στολή, γιατί αν φοράς κάτι τέτοιο που βγάζει χνουδάκια, όπως αυτό που έχει στην κουκούλα, το βάζεις στολή, σκούφο, μαντίλι. Αυτό γιατί πρέπει να γίνει? Μπαίνεις μέσα στο δωμάτιο, σφραγίζει η πόρτα, υπάρχουν κάποια PC στημένα μέσα τα οποία έχουν προγράμματα μόνο για αυτή τη δουλειά, και υπάρχουν και ειδικά εργαλεία τα οποία είναι πανάκριβα και ειδικά προγράμματα που είναι πανάκριβα. Ο εξοπλισμός είναι πάρα πολύ ακριβώς. Ο άνθρωπος που θα κάτσει να ασχοληθεί με το δίσκο είναι, μπορώ να σας πω, σε πολλές περιπτώσεις σαν να κάνει χειρουργείο, γιατί η παραμικρή λάθος κίνηση έχει καταστρέψει το πλατό ή το δίσκο, τον οποίο έχουμε κάποιες ελπίδες να πάρουμε τα δεδομένα. Λοιπόν, αυτό εδώ υπάρχει περίπτωση, εάν η κεφαλή έχει χαλάσει, εάν δεν μπορέσουμε να βρούμε ακριβώς την ίδια κεφαλή σε ανταλλακτικό, αυτό εδώ θα μπει σε άλλο case, πολύ προσεκτικά, με κεφαλές που υπάρχουν εδώ, οι οποίες δεν είναι για πολλές χρήσεις, είναι για περιορισμένες χρήσεις και έχουν ειδικό μέταλλο εκεί που διαβάζουμε, για να πάρουμε τα δεδομένα. Και τα δεδομένα πολλές φορές δεν τα παίρνουμε όπως τα βλέπουμε στον υπολογιστή, τα παίρνουμε σε άλλη μορφή και μετά τα επανακωδικοποιούμε και έρχονται στην αρχική τους μορφή όπως τα είχε ο χρήστης. Λοιπόν, υπάρχει μια πλακέτα πίσω από το δίσκο, η οποία οδηγεί το μοτεράκι, οδηγεί την κεφαλή της κινήσεις που θα κάνει. Η κεφαλή, οι κινήσεις που κάνει από αυτή τη μεριά μέχρι μέσα, γίνονται με ένα ηλεκτρομαγνητάκι, το οποίο το ηλεκτρομαγνητάκι δίνει ένα παλμό και αλλάζει θέση η κεφαλή πάνω στο πλατό. Τώρα σας τα λέω έτσι πάρα πολύ χοντρικά. Λοιπόν, είναι πολύ ευαίσθητα πράγματα, είναι πάρα πολύ ευαίσθητα πράγματα και απαιτούν μεγάλη προσοχή και πάρα πολύ ακριβό εξοπλισμό. Αυτά ήθελα να πω.
Όταν έχετε ένα δίσκο, το τελευταίο πράγμα και κλείνω, όταν έχετε ένα δίσκο και δείτε, ή ένα στικάκι ή έναν SSD, και δείτε ότι αρχίζει και κάνει κόλπα, δηλαδή αργεί να αντιγράψει, αργεί να γράψει κάτι που του στέλνετε, ή μία το διαβάζει, μία δεν το διαβάζει, βγάλτε το και βάλτε το στο σιρτάρι. Και όταν θα μπορείτε, στείλτε το σε μια εταιρεία που κάνει αυτή τη δουλειά. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί βάλε το δίσκο, βγάλε, ταλαιπωρείτε, γιατί ήδη έχει αρχίσει και χαλάει, και προσπάθεια στην προσπάθεια αρχίζει και χάνει, να το πω χοντρικά, χάνεις ελπίδες από αυτές που είχες για να ανακτηθούν τα δεδομένα. Όσο πιο πολλές φορές καλύσεις αυτό που πάει να χαλάσει, πάντα η κατάστασή του πάει προς το χειρότερο, με αποτέλεσμα να στοιχήσει και πιο ακριβά η ανάκτηση και να γίνει πιο δύσκολα η ανάκτηση και να έχεις και λιγότερες πιθανότητες να πάρεις το 100% των δεδομένων σου. Αυτά ελπίζω να τα είπα σε γλώσσα έτσι που να τα καταλαβαίνουν οι περισσότεροι. Σας χαιρετώ και θα φτιάξουμε και άλλα βιντεάκια και για μηχανήματα και για λάπτοπ και για desktop, και ό,τι απορία έχετε μπορείτε να στέλνετε ένα email στο onpc.gr@gmail.com και να σας απαντάω. Αν μπορώ να το λύσω με μια απάντηση θα το κάνω. Λοιπόν, είμαι ο Βασίλης από το εργαστήριο OnPC. Σας χαιρετώ. Λοιπόν, εγώ δεν έχω να προσθέσω κάτι. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά περί ανάκτησης και περί επισκευής. Εμείς λοιπόν δεν κάνουμε ανάκτηση δεδομένων, όμως ο Βασίλης κάνει. Και καλό είναι να τον εμπιστευτείτε. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω λοιπόν. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε σε μια επόμενη επισκευή. Γεια σας.